Έλα ρε μαλάκα Νίκο. Πού είσαι ρε μαλάκα? Τι? Με τη μαλακισμένη είσαι? Καλά ρε μαλάκα Νίκο. Δεν σου είπα να μην βγαίνεις από τη μαλακισμένη γιατί κάνεις συνέχεια μαλακίες. Γιατί είσαι μαλάκας τρε. Δηλαδή εκφύσεως και εκπεπιθήσεως μαλάκας πρέπει να. Δηλαδή μην κάνεις μαλακίες ρε μαλάκα. Ξεκόλα ρε μαλάκα. Ω παπα, έρχεται ο πατέρας μου. Σε κλείνω. Έλα εδώ ρε τσόγλανε. Έλα ρε πατέρα. Γιατί βρίζεις ρε τσόγλανε? Δεν βρίζω ρε πατέρα. Τι δεν βρίζεις ρε? Σ' ακούω μέχρι έξω ρε μαλάκα και μαλάκα ρε. Τι είναι ρε? Ποιος λέει μαλάκα ρε? Ρε πατέρα, δεν είναι βρυσιά καταρχήν το μαλάκα. Τι λες ρε αγόρι μου, αυτά σε μαθαίνω στο σχολείο? Όχι ρε πατέρα, στο σχολείο ναι μου μαθαίνουν αυτά. Και το μαλάκα δεν είναι βρίσκα, έτσι? Όχι, είναι. Γιατί είναι το μαλάκα, ρε, εξυπλεγέ μου? Από το σχολείο να το πω. Ναι, να το πες από το σχολείο. Επιθετικός προσδιορισμός. Σοβαρά, τι μας λες, επιθετικός προσδιορισμός? Σοβαρά σου μιλάω, ρε πατέρα. Και τι σημαίνει αυτό, ρε? Προσδιορίζει το επίθετο ενός ανθρώπου. Δηλαδή, τον άλλον που το λένε Νίκο. Ναι. Άμα τον πεις και τον Νίκο, δεν καταλαβαίνει. Άμα του πεις ρε Νίκο μαλάκα, καταλαβαίνει γιατί. Αυτό κάνει, κατάλαβες. Δεν είναι κακό ρε πατέρα να σε λένε μαλάκα, δηλαδή όλος ο κόσμος αυτό λέει. Και σένα μαλάκα σε λένε ρε. Μα έτσι καταλαβαίνουμε ένας τον άλλο ρε πατέρα τώρα, δηλαδή πώς θα το εξηγήσω τώρα? Είναι αυτή η νέα γενιά, έτσι. Ρε πατέρα, καταρχήν όταν λέει κάποιος όλος ο κόσμος κάτι είναι καλό και να το εξηγήσω λίγο, περίμενε λίγο. Ναι, να το εξηγήσεις ρε αγόρι μου. Όλοι δεν λένε ότι είναι δημοκρατία έχουμε, δημοκρατία. Ναι, δημοκρατία έχουμε. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Η δημοκρατία το λένε όλοι ότι έχουμε. Όλοι έχουμε, ναι. Δεν είναι κακό αυτό? Όχι, δεν είναι καθόλου κακό. Το λένε όλοι και αυτό δεν είναι κακό. Ναι, το λένε όλοι. Είδες ρε πατέρα και το μαλάκα, όλοι το λένε, άρα δεν είναι κακό. Δημοκρατία και μαλάκας, δηλαδή είναι το ίδιο και το αυτό. Το ίδιο δεν είναι όλοι εμείς που πιστεύουμε ότι έχουμε δημοκρατία, δεν είμαστε μαλάκες? Αφού με πιάνεις ρε πατέρα τώρα, μην είσαι μαλάκας. Τι είπες ρε? Ρε πατέρα, κάτσε συγγνώμη λίγο. Μην αγχώνεσαι. Μπορούμε να συζητήσουμε μαζί? Τώρα καταλαβαίνουμε ένας τον άλλον? Μπα, δεν βλέπω να καταλαβαίνουμε τίποτα. Αυτό ακριβώς, γιατί δεν χρησιμοποιούμε τη λέξη κλειδί που χρειάζεται. Η λέξη κλειδί είναι μαλάκας. Μαλάκας είναι. Μαλάκας. Δηλαδή, άμα μιλάμε εμείς οι δυο έτσι, ναι, θα καταλαβαίνόμαστε καλύτερα. Θα πιο κοντά μου, ρε πατέρα. Για εδώ και είμαστε αυτό σίγουρα πιο κοντά σου. Δηλαδή, ρε πατέρα, μαλάκα. Όχι, ρε πατέρα, μη βαράς, ρε. Ποιο είπες μαλάκα, ρε? Έλα, ρε πατέρα, θέλω να εξηγήσω ότι μπορούμε να συζητήσουμε μια χαρά. Δηλαδή, άκου να σου πω. Η μάνα μου είναι μεγάλη μαλάκο. Τι λες ρε μαλακισμένο ρε, αυτά σε μαθαίνουνε ρε. Δεν φταίω εγώ, η μάνα σου μαλακισμένη φταίει. Αυτό σου λέω κι εγώ, η μάνα μου μαλακισμένη φταίει που εσύ έχεις γίνει μαλάκας και με φέρεσαι σε μένα σαν μαλάκα ρε μαλάκα πατέρα. Μαλάκα. Όχι ρε πατέρα, μη βαράς. Μαλάκας και φαίνεσαι ρε. Μα δεν είμαι μαλάκας ρε πατέρα, ούτε εγώ ούτε οι φίλοι μου που ένας τον άλλο λέει μαλάκα ρε μαλάκα πατέρα. Όλοι μαλάκες είστε ρε. Ναι ρε πατέρα σου λέω. Δεν φταίς εσύ δηλαδή, οι φίλοι σου φταίνε. Οι φίλοι μου ρε πατέρα. Ο Τάκης, ο Νίκος και ο Σούκης, ο Τούκη, μαλάκες οι φίλοι σου. Οι μαλάκες οι φίλοι μου. Μην βαράς ρε πατέρα. Μην είσαι μαλάκας ρε πατέρα. Δηλαδή μαλακία είναι το χέρι στο μαλακισμένο που χτυπάει το μαλακισμένο το πρόσωπό μου και έχει γαμίσει το μαλακισμένο το δόντι μου. Θα σου γαμίσεις το ξύλο ρε μαλακισμένο παλιό μαλάκα. Ρε πατέρα. Ρε μαλάκα πατέρα. Λέγε ρε μαλάκα. Είδες τι καλά που συνοηθήκαμε?